Sie vertritt eine sogenannte Märtyrergemeinde. Ich denke, sie wird uns auch noch mal kurz erzählen, woher sie herkommt und was sie heute erwartet von dieser Veranstaltung. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν δύναται να παραστούν στο συνέδριο ο πρώην πρόεδρος του Εθνικού Δικτύου των Μαρτυρικών Πόλεων και Χωριών Ελλάδας και πρώην δήμαρχος Χορτιάτη κ. Μιχάλης Γεράνης, καθώς επίσης και ο νυν δήμαρχος Πηλαίας Χορτιάτη κ. Ιγνάτιος Καϊτεζίδης. Γι' αυτόν τον λόγο σας στέλνουν τους ένθερμους χαιρετισμούς τους, με την ευχή το συνέδριο να είναι όσο το δυνατό πιο επικοδομητικό γίνεται. Ως μέλος του Εθνικού Δικτύου Νέων Μαρτυρικών Πόλεων και Χωριών Ελλάδας, αλλά και ως αντιπρόεδρος της Δημοτικής Μαρτυρικής Κοινότητας Χορτιάτη, νιώθω τιμή, αλλά και υπερηφάνεια που βρίσκομαι μαζί σε έναν τόπο με τον οποίο μας συνδέουν κοινά, μαρτυρικά και ιστορικά βιώματα, που βρίσκομαι σήμερα εδώ, στην πανέμορφη Παραμυθιά. Έρχομαι με ευλάβεια και σεβασμό σε αυτόν τον τόπο και έτσι θα πρέπει να αντιμετωπίζονται όλες οι μαρτυρικές περιοχές της Ελλάδας. Είναι τόποι που σφράγισαν με το αθώο αίμα των κατοίκων τους το κεκτημένο της ελευθερίας. Σε αυτούς τους τόπους έζησαν οι πρόγονοί μας, οι οποίοι σφαγιάστηκαν, εκτελέστηκαν ή κάηκαν ζωντανοί. Κι όμως, παρά τις κτηνοδίες που διέπραξαν οι Γερμανοί SS, εμείς σήμερα, οι απογονοί τους, δεν επιθυμούμε εκδίκηση. Προασπιζόμαστε μεν την ελευθερία μας, επιθυμώντας και θέτοντας τις βάσεις για φιλικές, διμερείς σχέσεις Ελλάδας-Γερμανίας. Ο λαός μπορεί να μην ξεχνά. Όμως η βαθιά ανθρώπινη ψυχή των Ελλήνων είναι συνεχώς παρούσα. Ως εκλεγμένη σύμβουλος στο Δήμο μου, αλλά και ως μέλος του Εθνικού Δικτύου Νέων Μαρτυρικών Πόλεων και Χωριών Ελλάδας, θα ήθελα να ενεργοποιήσω τις δυνάμεις όλων μας. Όσοι παρευρίσκεστε εδώ σήμερα, αλλά και όσοι μπορούν να βάλουν ένα λιθαράκι στο οικοδόμημα της ελληνογερμανικής φιλίας, βασιζόμενοι σε υλοποιήσιμες ιδέες, αλλά και σε ανθρώπινες αξίες και σε ανθρώπινα ιδανικά. Στη συνέχεια του συνεδρίου μας, ο πρόεδρος του δικτύου μας, κύριος Χαράλαμπος Δασκαλάκης, θα αναφερθεί διεξοδικά στις προτάσεις του δικτύου μας. Είμαι πεπισμένη για τη θετική σας ανταπόκριση, καθώς και για την καλή και άρτια συνεργασία μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να γνωρίζετε πως οι πόρτες του μαρτυρικού Χορτιάτη θα είναι πάντοτε ανοιχτές για την τήρηση και την ανάπτυξη φιλικών και συνεργατικών σχέσεων των δύο χωρών μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Herzlichen Dank für die 3 Grußworte. Damit sind nach meiner Information auch alle Leute hier am Panel, an der